Μ' άρεσε πάρα πολύ και το παράδειγμα που έδωσες για την πίτσα. Γιατί άμα δεις το αντικείμενο σαν πίτσα, είναι κάτι το οποίο είτε σου αρέσει είτε όχι. Είτε μας αρέσει η πίτσα, είτε έχουμε ένα healthy lifestyle και δεν μας αρέσει τόσο η πίτσα. Ενώ άμα δεις την πίτσα με όλα τα συστατικά της μέσα, λες αντζούγια. Δεν θα πάρω. Δεν μ' αρέσει η αντζούγια. Μπέικον. Αυτό μπορεί να με βοηθήσει κάπου. Τυρί. Οκ. Έχω μια δυσανεξία στη λακτόζη, αλλά ταυτόχρονα είναι και λίγο guilty pleasure. Μ' αρέσει να το πάω έτσι. Άρα άμα πάρεις τα δομικά χαρακτηριστικά της πίτσας, μπορείς να βγάλεις πολλά παραδείγματα για την καθημερινότητά σου και τη ζωή σου όταν βιώνεις το συναίσθημά σου. Τι μπορείς να χρησιμοποιήσεις και τι δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις και μπορείς να το αφήσεις εκτός. Και θα σε βοηθήσει να έχεις μια πιο πλήρη εμπειρία.